να αχρηστευτεί όμως, ο Ανδρείας έγραψε μια από τις πιο λαμπρές σελίδες της παγκόσμιας ναυτικής ιστορίας. Με το θάρρος και την ελληνική αποκοτιά του κυβερνήτη Τούμπα, των αξιωματικών και του πληρώματός του, γελιοποίησε την ανίκητη γερμανική αεροπορία και ανέβασε το ηθικό των Ελλήνων αλλά και όλων των συμμάχων στον 7ο ουρανό. Ο Ανδρείας, μαζί με τη Βασίλισσα Όλγα και 2 αγγλικά αντιτορπιλικά, είχαν φορτώσει από την Αλεξάνδρεια πυρομαχικά για τους ιερολογίτες και τους Άγγλους στη Λέρο, καθώς οι Γερμανοί ετοίμαζαν αντεπίθεση. Κατά τις επιχειρήσεις της Δωδεκανήσου τον Οκτώβριο του 1943, το πλοίο Ανδρείας έπλεε κοντά στην Κάλυμνο. Ξαφνικά έπεσε πάνω σε μία νάρκη και ολόκληρο το μπροστινό μέρος του, η πλώρη του, απεκόπη. Χαρακτηριστικό μάλιστα της έκρηξης είναι ότι το προωραίο πυροβόλο, ο προωραίος πυργίσκος μάλλον, με τα 2 πυροβόλα, εκτοξεύτηκε πάνω στη γέφυρα. Πέσαμε στο ναρκοπαίδιο, εκόπηκε η πλώρη του πλοίου μέχρι το ύψος της γεφύρας. Είχαμε σοβαρές απώλειες σε νεκρούς και τραυματίες και εν συνεχεία, παρόλο ότι το Χέρουορθ ζήτησε να παραλάβει το πλήρωμα και να εγκαταλείψουμε το πλοίο, ο κυβερνήτης τότε, ο Τούμπας, ένα μεγάλο παλικάρι του πολεμικού ναυτικού μας, ειρνήθη και είπε ότι θα προσπαθήσει να προσαράξει το πλοίο στις τουρκικές ακτές. Το Χέρουορθ, προσπαθώντας να μας πλησιάσει, ανετινάχθη και πήγε σχεδόν άφθανδρο. Εμείς φτάσαμε τελικώς στις τουρκικές ακτές, όπου κάναμε μια εντομέτρου του δυνατού επισκευή και μετά από 40 μέρες φύγαμε με περιπετειώδη πλού, με δυσκολίες λόγω ότι δεν υπήρχε η πλώρη, διότι διέρεε το πλοίο, διότι δεν είχαμε αρκετό πετρέλαιο, έπρεπε να πάρουμε πετρέλαιο. Οι Γερμανοί μας κυνηγούσαν για να μας βουλιάξουν, διότι το θεωρούσαν ότι το να τους φύγει από τα χέρια το μισό βαπόρι ήταν και λίγο κομμωδία. Επειδή ο πλούς της επιστροφής θα ήταν πολύ επικίνδυνος, απεφασίστη να μείνει στο πλοίο μόνο μία βάρδια και οι άλλοι όλοι, βέβαια οι νεκροί ετάφησαν στην Τουρκία, οι τραυματίες και το υπόλοιπο πλήρωμα να φύγει και νοικιάστηκαν κάτι καΐκια και πήγαν στην Κύπρο. Έπρεπε να δείτε τους ναύτες οι οποίοι διετάχθησαν να φύγουν και να πάνε στην Κύπρο, δηλαδή να σωθούν εκ του ασφαλούς, να κλαίνουν διότι φεύγουν από το καράβι τους. Ήταν ένα κομμάτι από τον εαυτό τους. Την πρώτη μέρα ήταν πάρα πολύ δύσκολο, δηλαδή βουλιάζαμε ήδη, επειδή είχε επιβεί μάλιστα του Ανδρέα ένας Άγγλος ναυπηγός, πήγε στον κυβερνήτη και του είπε ότι το πλοίο βουλιάζει, τώρα αφήστε τα αυτά και να μάθει. Οπότε τους το είπε 2-3 φορές του μακαρίτη του Τούμπα, οπότε Τούμπας εκνευρίστηκε και του λέει: άξω εδώ να δεις, εσύ είσαι ναυπηγός, εγώ είμαι καπετάνιος, δεν θα το βουλιάξουμε το καράβι. Θα προσπαθήσω να το πάω και ο Θεός βοηθός. Ο Θεός ήταν πράγματι στο πλευρό του καπετάν Τούμπα και των γενναίων του. Μετά από πρόσθετη επισκευή, κατόρθωσαν να συνεχίσουν τον περιπετειώδη πλούτους προς την Αλεξάνδρεια και μάλιστα έφτασαν ανήμερα του Αγίου Νικολάου. Το σύνολο του συμμαχικού στόλου παρακολουθούσε εκστατικό τη θριαμβευτική είσοδο του Ανδρεία, του πλοίου με την κομμένη πλώρη μέσα στο ιστορικό λιμάνι. Οι ξένοι δεν πίστευαν στα μάτια τους και όλοι οι Έλληνες δεν μπορούσαν να κρύψουν την περηφάνεια τους, μέχρι που όλοι μαζί ξέσπασαν σε ιαχές. Ήταν κάτι απίστευτο. Ήταν κάτι απίστευτο. Ήταν ο ολόκληρος ο στόλος ο συμμαχικός, εζητοκράβγαζε, καθώς περνούσαμε, παρατεταγμένα ήταν τα πληρώματά τους και εζητοκράβγαζε. Και εκείνο το οποίο μας συνεκλώνησε όλους ήταν ότι περιέργως και τα καράβια τα γαλλικά του Βυσσή, τα οποία δεν πολεμούσαν, ήταν παροπλισμένα εκεί, εζητοκράβγαζαν και αυτοί. Τους έκανε τέτοια μεγάλη εντύπωση αυτή η πραγματικά αξιοσημείωτη, θα έλεγα, προσπάθεια την οποία
Έπειτα, ο κύριος Τούμπας περιγράφει στην αναφορά του τη χαρά του πληρώματός του όταν άρχισαν να φτάνουν στον Κιμουσλούκ ο ένας πίσω από τον άλλον, πολλοί επιζήσαντες από το πλήρωμα του Χάργουοθ, και ένας άλλου βρετανικού πολεμικού του Έκλειψ που ευούλιαξε για εκείνο το βράδυ στο στενό της Σκο. Οι Έλληνες ναυτικοί περιέθαλψαν όσο μπορούσαν τους Άγγλους συναδέλφους των. Τους προσέφεραν τσιγάρα, μοιράστηκαν μαζί τους τα λιγοστά τρόφιμα και τον ρουχισμό που είχαν απομείνει στο καράβι. Πολύ περισσότερο όμως χάρηκαν όλοι στον Ανδρία όταν έμαθαν τη διάσωση του κυβερνήτου του Χάργουοθ Πλωτάρχου Ράιτ του ηρωικού Δέλτα-22. Ο δίωπος Σαββάκης του Ανδρία τον είχε μαζέψει στη σχεδία του από τη θάλασσα, όπου τον τίναξε η έκρηξη της νάρκης με σπασμένη τη σπονδυλική του στήλη. Τον επήγαν και αυτόν για λίγες ώρες στον Ανδρία, όπου αξιωματικοί και ναύτες τον περιέβαλαν με θερμές εκδηλώσεις αφοσιώσεως και λατρείας. Κατόπιν τον μεταφέρανε στο νοσοκομείο της Μύρνης. Αλλά και οι Τούρκοι του Κιμουσλούκ, όπως και οι άρχες του μικρού όρμου, έδειξαν επίσης εξαιρετική συμπάθεια για το θρυλικό πολεμικό μας και το πλήρωμά του. Τους περιποιήθηκαν όσο μπορούσαν με τα πενιχρά τους μέσα και πρόσφεραν κάθε δυνατή συνδρομή για την πρόχειρη επισκευή του σκάφους. Στις 5, ενώ ο ήλιος έγειρνε προς τη δύση του για να κλείσει την τελευταία μας μέρα στον Κιμουσλούκ, συγκεντρωθήκαμε στον τάφο των ανδρών μας, όπου οι ιερές έψαλε επί μνημόσυνο δέηση και ο κυβερνήτης μας αποχαιρέτησε τους ήρωες με συγκινητικά λόγια που χαράχθηκαν βαθιά στις καρδιές όλων μας. Τους υποσχέθη ότι θα πράξουμε το παν για να σώσουμε το καράβι μας, τις λαμαρίνες του οποίου έβαψαν αυτοί με το αίμα τους, για να το επισκευάσουμε και να συνεχίσουμε τον πόλεμο με αυτό, εκδικούμενοι το θάνατό τους, και ότι θα γυρνούσαμε μια μέρα με το ίδιο καράβι νικητέ για να τους παραλάβουμε και να τους μεταφέρουμε στο Άγιο Χώμα της ελεύθερης πατρίδας. Ένας μας μετά, από του κυβερνήτου μέχρι του τελευταίου ναύτου, γονατίσαμε και φιλήσαμε το σταυρό και με σφιγμένη την καρδιά από συγκίνηση, αλλά αποφασισμένοι για όλα. Απομακρυνθήκαμε αργά από τον τάφο των συντρόφων μας, τους οποίους εμπιστευόμαστε στη φιλόξενη τουρκική γη. Αποχαιρετήσαμε τον ιερέα που έφυγε με αυτοκίνητο για τη Σμύρνη και μετά 2-3 αξιωματικοί με τον κυβερνήτη κάναμε το συνηθισμένο απογευματινό περίπατο στην Αμμουδιά και μετά καθίσαμε στο καφενείο του Αλή όπως κάθε βράδυ. Μόλις άρχισε να σουρουπώνει, σηκωθήκαμε για να συνεχίσουμε το περίπατο με το ίδιο αργό βήμα, αλλά μόλις φτάσαμε κοντά στο πλοίο μπήκαμε γρήγορα μέσα, ρίχνοντας μια τελευταία αποχαιρετιστήριο ματιά στα γνώριμά μας μέρη, όπου είχαμε βρει το σωτήριο καταφύγιο και ζήσαμε τόσο καιρό. Ήταν η ώρα 6:30 και είχε σκοτεινιάσει καλά όταν ο κυβερνήτης μου έδωσε τη διαταγή της αφής των πυρών. Το προσωπικό των Λεβιτών περίμενε ήδη στις θέσεις του μαζί με τον δεύτερο μηχανικό, έτοιμα για τη διαταγή αυτή. Δεν πέρασαν ούτε 5 δευτερόλεπτα αφού τους μεταβίβασα τη διαταγή και από την καπνοδόχα έβγαινε ένα σύννεφο μαύρου καπνού. Η μεγάλη στιγμή είχε φτάσει επιτέλους. Αν ο Θεός ήθελε, μηχανές θα σβήναμε πλέον στην Αλεξάνδρεια. Το καράβι δεν υπάρχει πια. Όμως ο θρύλος του, που ήφαινε ο θαυμασμός του κόσμου, όλου του κόσμου, ζει και δυναμώνει και γιγαντώνεται κάθε μέρα. Το βρήκαμε θεργεμένο και στην Τουρκία. Τα ξέρουμε όλα όσα έχετε κάνει, λέει ο εκπρόσωπος του τουρκικού επιτελείου ταγματάρχης Μπεκίρ Σιλάχ Τζελάρ στον πλοίαρχο Τούμπα. Το όνομα του καραβιού αυτού έχει γίνει σύμβολο ναυτικής Ανδρείας. Όταν το αγγλικό ναυαρχείο έδινε διαταγή σε αυτό το αντιτορπιλικό και στον αγγλικό Χάργουοθ να πάνε να βομβαρδίσουν εχθρικά πλοία στο λιμάνι της Καλύμνου ή να χτυπήσουν το γερμανικό αεροδρόμιο της Σκο, εθυσίαζε κατά βάθος αυτά τα δυο καράβια σε μια επιχείρηση μεγαλύτερας σημασίας, τον ανεφοδιασμό της αγγλικής φρουράς της Λέρου. Ήθελε να ρίξει πάνω στον Ανδρία και στο Χάργουοθ όλη τη θύελλα των γερμανικών Στούκας για να μπορέσουν άλλα πολεμικά να βγάλουν ανενόχλητα στη Λέρο τροφές και πυρομαχικά. Το σχέδιο επέτυχε, αλλά το Χάργουοθ βούλεξε και ο Ανδρίας ακροτηριάστηκε. Το πράγμα με δύο λόγια ήταν αυτό. Την πρώτη νύχτα της εναντίον της Καλύμνου καταδρομής, τα γερμανικά Στούκα σηκώθηκαν από το αεροδρόμιο της Σκο και κυνήγησαν τα δύο αντιτορπιλικά με κατακλυσμό βομβών. Ο ουρανός καιγόταν από τις βόμβες. Οι στεριές είχαν γίνει πυροτέχνημα που εξφενδώνιζε από κάθε κάβο και κάθε ράχη κόκκινες κοιταλίδες. Και το πέλαγος καιγόταν από τις βόμβες. Κάποια στιγμή έσκαζαν τόσο κοντά στον Ανδρία και τόσο πυκνές οι βόμβες που ο Ράιτ, ο κυβερνήτης του Χάργουοθ, έδωσε ανοιχτό σήμα στο βρετανικό ναυαρχείο. Ο Ανδρέας χτυπήθηκε. Το καράβι μας είχε σκεπαστεί από φλόγες, καπνούς, νερά, θράσματα. Την άλλη μέρα τα Στούκα σπόντισαν άρκες στο πέλαγο γύρω από την Κο και την Κάλυμνο. Και αυτές έφαγαν τα δύο αντιτορπιλικά. Όλη τη νύχτα τράβηξαν να βομβαρδίσουν το αεροδρόμιο της Κο. Πρώτος χτυπήθηκε ο Ανδρέας. Σε τι στάθηκε ο ηρωισμός του κυβερνήτη και του πληρώματος? Οποιοδήποτε καράβι μπορεί να προσκρούσει σε ένα άρκη. Αλλά στον Ανδρέα η συνέχεια ήταν διαφορετική.
Όταν έχασε την πλώρη του και τα απομένοντα ελάσματά της εμπόδισαν το καράβι να πλεύσει και τα νερά μπουκάριζαν μέσα, το Χάρουορθ έπεσε δίπλα και ο κυβερνήτης Ράιτ έδωσε στον κυβερνήτη του Αδρία τη διαταγή. «Εγκαταλείψατε το πλοίο, βυθίσατε το και επιβιβαστείτε όλοι στο Χάρουορθ». Ο Έλλην κυβερνήτης όμως απάντησε: «Δεν αφήνω το καράβι, όσο υπάρχει και το τελευταίο ίχνος ελπίδος να το σώσω». Και ο Μεν Ράιτ βρισκόταν σε λίγα λεπτά στη θάλασσα, με τσακισμένη τη σπονδυλιτή του στήλη. Τον έσωσε πάνω σε μια σχεδία ο Δίωπος Σαββάκης και ζει θεραπευμένος σήμερα στην Αγγλία. Ο Δε Τούμπας έπλευσε με τον Αδρία μέσα στη μαύρη νύχτα, χωρίς πηξίδα, είχε χαλάσει, χωρίς τιμόνι, χωρίς πλώρη και με 21 νεκρούς, διαμελισμένους, στραγγαλισμένους, μπλεγμένους μέσα σε χιλιοστριμμένα, παραμορφωμένα ράκυλα μαρίνας, στον όρμο του Γιουμουσλούγκ, για να θάψει τους νεκρούς του, να επισκευάσει το καράβι σε μια ερημιά με τα προχειρότερα μέσα, για να γυρίσει θριαμβευτής, αποθεωμένος στην Αλεξάνδρεια. Κατόρθωμα δοξασμένο, που ο επίλογός του, γεμάτος σε ευλάβεια και κατάνοιξη, εγγράφει προχτές σε μια γωνιά του γραφικού όρμου του Γιουμουσλούγκ, όπου επλέψαμε με τον Άστιγκα να παραλάβουμε τα οστά των νεκρών. Δεν θυμάμαι να έχω παραστεί σε πιο σεμνή και πιο βαθιά συγκινητική τελετή. Ο κυβερνήτης εμίλησε στους νεκρούς του πληρώματος, όπως τέριαζε, σαν να ήταν ζωντανή. Και ήταν, αλήθεια, η πιο ζωντανή από όλους μας. Όταν με την έκρηξη του Αδρία βρέθηκε στη θάλασσα, ήταν ντυμένος βαριά και η πρώτη του δουλειά ήταν να βγάλει τα περισσότερα ρούχα και τα παπούσια του που τον βάραιναν. Ήταν βαθύ σκοτάδι και μόνο τη σκιά του Αδρία διέκρινε, χωρίς όμως να ακούει και θόρυβο. Κολυμβώντας προς το πλοίο, βρήκε μια σχεδία και ανέβηκε επάνω. Τα κουπάκια της ήταν σφιχτοδεμένα και δεν μπορούσε να τα λύσει. Με πολύ κόπο τέλος κατόρθωσε και έβγαλε ένα. Έψαξε για τρόφιμα αλλά δεν υπήρχαν. Κρύωνε από τα βρεγμένα ρούχα του και τα έβγαλε απλώνοντάς τα στη σχεδία για να στεγνώσουν, οπότε βλέπει το Αδρία να διαγράφει ένα κύκλο και να πλησιάζει. Φώναξε τότε και νόμιζε ότι άκουσε απάντηση από το πλοίο. Είδε πως κάτι έριχναν στη θάλασσα, αλλά προς μεγάλη απογοήτευση είδε το καράβι να χάνεται μες στο σκοτάδι. Σε λίγο όμως άκουσε θόρυβο μηχανών και είδε ένα αντιτορπιλικό να έρχεται προς την κατεύθυνσή του με ταχύτητα. Πέρασε κοντά του 30-40 μέτρα και διέκρινε καθαρά τον αριθμό L28 του Χάρουορθ. Τα απόνερα του πλοίου τον κούνησαν αρκετά και ενώ αυτός καθισμένος στη σχεδία τον παρακολουθούσε να υπομακρύνεται στο σκοτάδι, έφνης, όταν όπως υπολόγιζε θα είχε φτάσει σε μία απόσταση 500 μέτρων μακριά του, το είδε να ανατινάσσεται στον αέρα με μια τεράστια λάμψη. Η θάλασσα σε λίγο γέμισε από απελπισμένες φωνές που καλούσαν αγγλικά σε βοήθεια. Προσπάθησε να πλησιάσει προς τα εκεί για να σώσει κανέναν, αλλά προχωρούσε πολύ δύσκολα και όσο πλησίασε κοντύτερα τόσο οι φωνές λιγόστευαν. Άλλοι επνίγονται και άλλοι καίονται στα πετρέλαια που ακόμη λαμπάδιζαν στην επιφάνεια του νερού. Μόνο μία φωνή άκουγε, κάπως καθαρότερα, και στράφηκε προς την διεύθυνση από όπου ερχόταν, χωρίς όμως να κατορθώσει να διακρίνει άνθρωπο. Ξάφνου, μια λάμψη στο πέλαγο και μέσα στη λάμψη ένα πήδημα τρομακτικό. Το Χάρουορθ βρέθηκε έξω από τη θάλασσα και ύστερα έπεσε πάλι στα κύματα και μέσα σε φλόγες και κρίξεις φάνηκαν καινούργια τραντάγματα και αναπαλμοί. Ένας σύμφωνας από νερά. Μέσα από τα σπλάχνα του πλοίου τινάχτηκαν πύρινες στήλες σε ύψος μεγάλο. Ατμοί, ατσάλια σπασμένα. Γιόμισε ο τόπος αμέσως μουγκρίσματα, ουρλιάσματα, φυσίματα λόκοτα και σε λίγο φωνές απελπισμένες που καλούσαν σε βοήθεια. Ο ναυαγός κοπηλάτησε γρήγορα προς το ναυάγιο, μα όσο πλησίαζε δυσκολευόταν. Δότρα κάραν πάνω στη βάρκα του κομμάτια του Χάρουορθ και τα νερά μοιάζουν να πήραν βράση. Πιο πέρα καιγόντουσαν μέσα σε λαμπαδιάσματα από πετρέλαια άνθρωποι. Από όλα τα μέρη ακουγόνταν βόγγοι. Ένας βόγκος δεξιά του, σημότερά του, τον έκανα στραπιαία να στρέψει. Δεν ξεχώρισε τίποτε, μα προχώρησε. «Κουράγιο», εφώναξε. «Ποιος είσαι», ακούστηκε Άγγλος. «Έλληνας ναύτης», απάντησε μόσα αγγλικά του ήλθαν στο νου του. «Έλα εδώ», κάλεσε απεγνωσμένα η φωνή. Έφτασε αμέσως ο Έλληνας ναύτης, μα βούλιαξε ο άνθρωπος μπροστά στα μάτια του. «Θεέ μου, θα ξαναβγεί». Φορούσε σωσίβιο γυλαίκο και ζώνη σωσίβια. Πρέπει να ξαναβγεί. Περίμενε με αγωνία. Και νάτος ο Άγγλος στην επιφάνεια πάλι. Τον τράβηξε από τα μαλλιά, τον άρπαξε ύστερα από τις μασχάλες και τον έριξε μες στη βάρκα του ανέστητο. Κρίμα. Λυπήθηκε όπως τον είδε χωρίς ζωή. Τον έπιασε για να τον ξαναρίξει στη θάλασσα. Δεν τον πρόλαβα. Πάει. Αλλά εκείνη την ώρα σάλεψε ο Άγγλος. Του μίλησε ο Έλληνας και τον εγούνησε. Και εκείνος συνήλθε και έκανε να ανακαθίσει. «Πού πάμε?» ρώτησε τον άγνωστό του σωτήρα. «Προς Ανατολάς». Κοίταξε τα άστρα ψηλά
κοίταξε και το ρολόι του και έδειξε ευχαριστημένος. «Πηγαίνεις καλά», είπε και λιποθύμησε πάλι. Μα ξανασυνήλθε με το νερό που του ρίχνε ο ναύτης στο πρόσωπό του. Φαίνονταν πληγωμένος βαριά στη σπονδυλική στήλη του. Φαίνονταν να έχει αβάσταχτο πόνο. Αλλά είχε διάβγεια. «Πάρε σουγιά να βγάλεις κι άλλο κουπί», έδωσε το σουγιά του. Τα δυο κουπιά έδωσαν γραμμή στη φτενόκορμη βάρκα και κάποια ταχύτητα. «Ο Θεός βοηθός», έλεγε ο Άγγλος με υψωμένο το βλέμμα του στον ουρανό. «Ο Θεός βοηθός», αναδίπλωνε ο Έλληνας στην προσευχή, όπως τραβούσε κουπί. Πράγματι, μόλις νύχτωσε, τράβηξαν για την καραμπάκλα. Στην πλώρη του καϊκιού, ο ναύτης του Ανδρέα όρθιος και ανυπόμονος βυθίζει το βλέμμα του στο ολόμαυρο νησί. «Εκεί», δείχνει και βιάζεται. «Εκεί στα πάγια». Φωνές ακούστηκαν από εκεί. Ήταν ο Ράιτ. Ξύπνιος, απελπισμένος, άκουσε ξάφνου το θόρυβο της μηχανής και σηκώθηκε για να φωνάξει. Σε λίγο οι δυο ναυαγοί σμίξαν μες στο καΐκι μπρος στους δυο αγαθούς καλυμιώτες. Ο Κάπτεν Ντι έσφυγε το χέρι του ναύτη και ο ναύτης τον κοίταζε συγκινημένος. Έτσι πανηγύρι έγινε μες στον Ανδρέα το απόγευμα όταν τους είδαν. Τους θεωρούσαν νεκρούς και όπως τους έβλεπαν ορθούς, ζωντανούς, παραλυρούσαν από χαρά. Ζητοκραυγάζανε, τους αγκαλιάζανε. Κι ύστερα στραπιαία το Ανδρέα το πλήρωμα μόνο του παρατάχθηκε σε θέση επιθεωρήσεως. Οι σφυριχτές σφύριζαν το ειδικό για τον αντιπλοίαρχο σφύριγμα και δεν παραλήφθηκε καμία από τις τιμές της επίσημης για τον Άγγλο Κομάντερ. Ο Άγγλος Κομάντερ πριν ξεκινήσει για την επιχείρηση στα Δωδεκάνησα είχε πει σε κάποια συνέντευξή του με τον δημοσιογράφο Λάμπρο Κορομιλά. «Αν βρισκόμουν ποτέ σε δύσκολη θέση, θα ήθελα να είμαι κοντά στον Ανδρέα». Εκπληρώθηκε εκείνη η ευχή του. Κοντά στον ναυαγισμένο Ανδρέα ναυάγησε και ναυαγός του Ανδρέα τον έσωσε. Πώς γίνεται όμως και μερικοί ναυαγοί ξεχνούν τους σωτήρες του που τους έδωσαν χέρι σε ώρες δικού τους ναυάγιου. Τα ακούσατε όλοι, δεν είναι? Τα ακούσαν κι άλλοι που βρίσκονται μακριά σε άλλες θάλασσες, τα άκουσε και η ιστορία. Αυτή θα μιλήσει γι' αυτό αύριο με την κρύα επίσημη γλώσσα της και θα το στολίσει με διάφορους επιστημονικούς όρους. Εμείς σήμερα θα το πούμε τα απλά λόγια της καρδιάς, με λόγια που τα καταλαβαίνουμε όλοι μας. Ο δίωπος πυροβολητής Σαββάκης του Ανδρέα τραβούσε κουπί 18 ώρες χωρίς ανάπαυλα, έχοντας μέσα στην αποφελώς σχεδία του πληγωμένο τον κυβερνήτη του Αγγλικού Αντιτριπολικού, που χτυπήθηκε αμέσως μετά το Ανδρέα. 18 ώρες κουπί δεν είναι κάτι το λίγο, το μικρό, ένα ταγκό να πούμε. Είναι κάτι το πολύ μεγάλο, το ασύλληπτα μεγάλο. Το λέγει ο ίδιος Άγγλος αξιωματικός με τη λιγόλογη εγγλέζικη φρεσολογία στην επίσημη έκθεσή του. 18 ώρες κουπί συνέχεια, βρεγμένος, πεινασμένος, ξυλεσμένος, ο αδάμωσος αυτός Έλληνας ναύτης τραβούσε κουπί για να γλιτώσει τον ξένο. Δίπλα του παράστηκε η ίδια η Ελλάδα. Στα στήθια του κυριαρχούσε το ίδιο πνεύμα που μας έδωσε την αποποιία της Πίνδου, το ολοκαύτωμα του Ρούπελ, την αμομαχία της Κρήτης. Το πνεύμα της θυσίας για κάτι το όμορφο και το μεγάλο. Δεν έχει καμία σημασία το να μάθουμε την ιδιαίτερη πατρίδα του Σαββάκη, είτε τη μόρφωση ή τη σωματική του διάπλαση. Φτάνει να ξέρουμε πως ήταν ο αντιπρόσωπος όλων μας, που έδωσε τις πιο φοβερές εξετάσεις μπροστά σε όλο τον κόσμο και πήρε άριστα. Ήταν ο Έλληνας. Όταν τα αδέρφια του εσάρωναν στα βουνά της Υπήρου τα λυσσασμένα πολυόνομα φουσάτα του γελίου ανθρωπάκου της Ρώμης, ο κόσμος αισθάθηκε με ανοιχτό το στόμα μπροστά στο θέαμα αυτό. Ήτανε Έλληνες και πολεμούσανε για κάτι που ήταν κτήμα τους και καμάρι τους από αιώνες. Την ελευθερία και το φως. Και ο Σαββάκης, αψηφώντας όλα τα ανθρώπινα συναισθήματα που πάντα μια τέτοια ώρα τα κάνει να είναι κτηνώδη, πολέμησε ενάντια στη φύση για εκείνο που βρίσκεται μέσα μας από γενετής. Την ελληνική ευγένεια της ψυχής. Και όταν τσακισμένος σωματικά, μα πανέμορφος στη ψυχή, έφτασε στη στεριά και είδε πως εκεί που βγήκαν δεν είχαν ελπίδα λυτρωμού, γιατί ο δρόμος των καϊκιών ήταν απαλού, έπεσε στη θάλασσα παρά τις συμβουλές του Άγγλου και κολυμπώντας πήγε να ζητήσει βοήθεια. Γύρισε ύστερα από 6 ολόκληρες ώρες, φέρνοντας τη βοήθεια και τη σωτηρία του ξένου του. Οσοδήποτε και να είναι κανένας σκεπτικιστής, οσοδήποτε ποτισμένος και να είναι από τα τωρινά νερόβραστα αισθήματα, οσοδήποτε ατομικιστής ή όπως αλλιώς θέλετε να τον πείτε, δεν μπορεί παρά να σταθεί προσοχή, να χαιρετήσει τον άνθρωπο αυτόν και να ομολογήσει πως αυτό ήταν κάτι το θείο σε μορφιά και απλότητα. Ναι, ήταν άνθρωπος βαθιά. Ήταν ένας γενναίος, ένας ήρωας, όπως τους περιγράφει ο Καρλάιλ. Ήταν τέλας, ένας αληθινός Έλληνας. Που πήγαιναν στη Ρωσία, τις νιοπομπές, στη Ρωσία προς το Μουρμάνσκ δηλαδή, τις νιοπομπές με τα εφόδια αυτά. Βαρύ το φορτίο.
Εκείνες τις μέρες ένα γερμανικό καράβι πολεμικό μαζί με μερικά άλλα ελαφρότερα καράβια επετέθηκαν ή μάλλον απεφάσισαν να επιτεθούν σε μια νεοπομπή. Τα εγγλέζικα καράβια συνοδείας, όλα ελαφρά καράβια, αντιτροπηλικά, το ένα ήταν λίγο βαρύ, έσπευσαν βέβαια να καταδιώξουν τα γερμανικά, τα οποία πράγματι επέστρεψαν προς τη Νορβηγία. Ο ναύαρχος Μπάρνεϊ που βρισκόταν 20-25 μίλια μακρύτερα, με τις λάμψεις είδε τι γινότανε και ζήτησε βοήθεια από το σκαποφλό να το στείλουν ταχύπλοα αντιτροπηλικά. Εκεί είναι που έμαθε ο κυβερνήτης μας, ο Τούμπας, που βρισκόταν στο επιτελείο έξω στη στεριά, έμαθε και ζήτησε να ενταχθεί. Θα ήταν η πρώτη φορά που ελληνικό καράβι θα βρισκόταν αντιμέτωπο σε ένα γερμανικό. Και επέστρεψε μέσα, εστάλει το σήμα στον ναύαρχο Μπάρνεϊ, επέστρεψε ο πύροχος μέσα, ο κυβερνήτης μας μέσα, διέταξε αμέσως προετοιμασία πάρσεως, είχαμε το ρεκόρ των 15 λεπτών και έγινε κάτι αφάνταστο μέσα στο καράβι. Εξαφανίστηκε η θλίψη, εξαφανίστηκε αυτό η αδράνεια που υπήρχε, μια ζωντάνια, ο καθένας έκανε τη δουλειά του, σαν να πηγαίναμε στον πόλεμο. Βέβαια ήταν ένα κομμάτι πολέμου. Δεν μας δεχτήκανε, γιατί
his goodbyes to her family and friends, and packed his things in a rusted car and rode off in the rain. He came upon a church in ruin with an old man dwelling within. So watch where you stray, my friend. Spoke of meanings lost without name, never shifting from their